πολύτικα σουτζουκάκια. Υλικά: 600 γραμμάρια κιμάς μοσχαρίσιος, ένα κουτάλι του γλυκού κίμινο, 3 με 4 σκελίδες σκόρδο, 120 γραμμάρια ψύχα ψωμιού ζυμωτού, 100 ml κόκκινο κρασί ή μαυροδάφνη, 30 ml ελαιόλαδο, ένα αυγό, αλάτι και πιπέρι. Τοποθετούμε την ψύχα σε ένα πιάτο και ρίχνουμε το κρασί. Αφήνουμε λίγα λεπτά να απορροφηθεί. Σε ένα μπολ βάζουμε τον κιμά. Προσθέτουμε το σκόρδο πολυτοποιημένο. Ρίχνουμε το κίμινο, το αλάτι και το πιπέρι. Στη συνέχεια προσθέτουμε το αυγό και το ελαιόλαδο. Θρηματίζουμε με τα δάχτυλά μας το ψωμί, αφήνοντας να πέσει στο μείγμα και ό,τι κρασί στάζει. Ζυμώνουμε το μείγμα πολύ καλά. Θέλουμε να έχουμε ένα μείγμα ομοιογενές και αφράτο. Λίγη επιπλέον μαυροδάφνη ή ελαιόλαδο για το πλάσιμο. Πλάθουμε τα σουτζουκάκια σε μακρόστενο σχήμα και τα αραδιάζουμε σε ένα πιάτο. Θα μας βοηθήσει πολύ αν βουτάμε τα δάχτυλά μας σε κρασί ή σε ελαιόλαδο για το πλάσιμο. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Σε ένα τηγάνι ρίχνουμε μπόλικο ελαιόλαδο. Το αφήνουμε να ζεσταθεί καλά. Βάζουμε στο καυτό λάδι τα σουτζουκάκια. Τα αφήνουμε να ροδίσουν καλά από όλες τις πλευρές. Τα βγάζουμε και τα κρατάμε σε ένα πιάτο. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Υλικά για τη σάλτσα: 50 ml ελαιόλαδο, 30 γραμμάρια βούτυρο αγελαδινό, 100 ml λευκό κρασί ή τσίπουρο, 1/3 του γλυκού του κουταλιού κίμινο. Σε μια καθαρή ρηχή κατσαρόλα ρίχνουμε το βούτυρο και το ελαιόλαδο. Τα αφήνουμε να ζεσταθούν καλά. Προσθέτουμε 1/3 του κουταλιού του γλυκού κίμινο. Ανακατεύουμε ελαφρά για να βγάλει το άρωμά του. Τοποθετούμε τα σουτζουκάκια στη σειρά. Σβήνουμε με το κρασί ή το τσίπουρο. Χαμηλώνουμε τη φωτιά και αφήνουμε για 5 με 6 λεπτά να εξατμιστεί το αλκοόλ. Προσέχουμε να μην κολλήσουν στον πάτο της κατσαρόλας κουνώντας τα συχνά. Τα σουτζουκάκια είναι έτοιμα. Τα σερβίρουμε ζεστά με ρύζι ή πουρέ.
Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.